μετανιώνετε που ψηφίσατε το μνημόνιο? Όχι, ήταν μεγαλύτερη πράξη που έκανα. Σαμαράς Αντώνιος. Ναι, Σόλα. Βενιζέλος Ευάγγελος. Ναι. Μπακογιάννη Θεοδώρα. Ναι, Σόλα. Παπανδρέου Γιώργος. Ναι. Καραμαλής Κωνσταντίνος. Ναι. Σήμερα, μέσα στη διεθνή κρίση και εξαιτίας της, το δημοσιονομικό μας έλλειμμα υπολογίζεται γύρω στο 4,5 για το 9. Και έτσι από κάπου που θα έπρεπε γύρω στο 8,5 εγώ υπολόγιζα να είναι το έλλειμμα, πράγματι πρόκειται να το βγάλουμε γύρω στο 12. Ασχολούμαι με τον προϋπολογισμό πάρα πολλά χρόνια, όπως ξέρετε. Τους τελευταίους μήνες κυκλοφόρησαν σενάρια συγκυβέρνησης. Δεν μας αφορούν, το έχουμε πει πολλές φορές. Να συγκυβερνήσουμε σε τι, στο λάθος? Να συγκυβερνήσουμε για να εφαρμόσουμε μαζί με άλλους αυτό που από την αρχή προειδοποιήσαμε και αποδείχτηκε ότι ήταν λάθος? Να συνενέσουμε στον αφανισμό της μεσαίας τάξης, δηλαδή της ραχοκοκαλιάς της κοινωνίας μας? Να συνενέσουμε στην πολιτική που αντί να μειώνει το έλλειμμα διωγγώνει την ανεργία και πολλαπλασιάζει τα λουκέτα? Και αν εμείς συμφωνούσαμε εκ των υστέρων με το λάθος, θα έπαβε τάχα να είναι λάθος? Και αν εμείς συμφωνούσαμε με τον κύριο Παπανδρέου, θα σταμάταγε η ανεργία? Θα περιοριζόντουσαν τα λουκέτα? Με ξέρετε. Και ξέρετε ότι ούτε δηλιάζω ούτε υποχωρώ. Η νέα δανειακή σύμβαση έχει γίνει αναπόφευκτη και πρέπει να διασφαλιστεί. Και πρέπει να διασφαλιστεί. Το μνημόνιο 1 δέσμευε τη χώρα για 2 χρόνια, 2 χρόνια και κάτι. Από το Μάιο του 10 μέχρι το τέλος του 2012. Το μνημόνιο 2 που ψηφίζει ο Σαμαράς μας δεσμεύει μέχρι το 2020. Είναι δηλαδή 5 μνημόνια σε ένα. 5 φορές το μνημόνιο 1 είναι το μνημόνιο 2. Το δε μνημόνιο 2 που ψηφίζει ο Σαμαράς αποδέχεται και συνεχίζει τις πολιτικές του μνημονίου 1. Αυτά τα λέω γιατί έχει έρθει η ώρα να τελειώνουμε με την πολιτική υποκρισία. Τέλος. Τι άλλο θα ακούω, δηλαδή αναρωτιέμαι, οι άνθρωποι τελικά τα γράμματα αυτά έχουν σώα στα σφρένας ή μήπως είναι παρανοϊκοί ναρκωμανείς, έχουν κάποιο πρόβλημα που είπα χάπια? Είναι δυνατόν να λέει κάποιος σοβαρά ότι εγώ προτείνω να φύγω από το λαό για να πάω στη Δημοκρατία? Είναι το λέω αυτό για το Μάρκο που έχω ξεσκίσει τον άνθρωπο κανένα λόγο και διαβάζω και στο ίδιο ότι τώρα που έφυγε ο Βορύδης θα ακολουθήσει ο Γεωργιάδης. Δηλαδή αναρωτιέμαι πραγματικά, έχετε σώα στα σφρένας? Μόνη συγκροτημένη παράταξη πια είναι η Νέα Δημοκρατία του Αντώνη Σαμαρά. Αυτά τα λέω γιατί έχει έρθει η ώρα να τελειώνουμε με την πολιτική υποκρισία. Έχουμε βάλει στις ράγες την εφαρμογή της απόφασης αυτής. Όλα θα γίνουν επαγγελματικά όπως πρέπει και θα γίνουν με πολύ μεγάλη ταχύτητα την κρίσιμη στιγμή που θα συντελεστεί η μετάβαση από το ένα καθεστώς στο άλλο. Είναι πάρα πολύ καθαρό και πάρα πολύ σαφές αυτό που λέω. Η μείωση των περιουσιών, η εκμηδένιση των περιουσιών, η μεγάλη ανεργία, η γενικευμένη ανεργία. Καλώ την αντιπολίτευση να στηρίξει την κυβέρνηση και να ακολουθεί με στρατιωτική πειθαρχία, με στρατιωτική πειθαρχία. Σαμαράς Αντώνιος. Ναι, Σόλα. Βενιζέλος Ευάγγελος. Ναι. Παπανδρέου Γιώργος. Ναι. Μπακογιάννη Θεοδώρα. Ναι, Σόλα. Η νέα δανειακή σύμβαση έχει γίνει αναπόφευκτη και πρέπει να διασφαλιστεί. Όλα θα γίνουν επαγγελματικά όπως πρέπει και θα γίνουν με πολύ μεγάλη ταχύτητα την κρίσιμη στιγμή που θα συντελεστεί η μετάβαση από το ένα καθεστώς στο άλλο. Είναι πάρα πολύ καθαρό και πάρα πολύ σαφές αυτό που λέω. Μα δεν έχει σχέση με το ιστορικό, αυτό δεν καταλαβαίνετε. Και αυτό που δεν καταλαβαίνετε και δεν καταλαβαίνω και πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι πρέπει να ενωθούμε όλοι, όχι για να παραδώσουμε τη χώρα, αλλά για να αντισταθούμε στην
χώρας. Αυτό πρέπει να είναι το σύνθημα. Να ενωθούμε όχι για να υποκύψουμε στους νέους κατακτητές. Όχι για να ακούσουμε τους δοσύλλογους, αλλά για να πούμε το όχι. Το όχι το οποίο πρέπει να οδηγήσει πράγματι σε ένα εθνικό μέτωπο αντίστασης.